Ανατριχιαστική είναι η μαρτυρία μιας γυναίκας από την Κάριστο της Εύβοιας για το θαύμα του Αγίου Σπυρίδωνα στο νησί. Χειρόγραφη επιστολή που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο αναφέρεται σε θαύμα, το οποίο έλαβε χώρα στον ιερό ναό Αγίου Νικολάου στην Κάριστο. Ήταν η μέρα του Αγίου Σπυρίδωνος. Τότε χτυπούσαν οι καμπάνες στις 3 τη νύχτα. Εμένα μου άρεσε η εκκλησία από μικρή και λέω της μαμάς μου: θα πάω στην εκκλησία. Δεν φοβάσαι, μου λέει, τέτοια ώρα. Όχι, της λέω. Εγώ καθόμουν εμπρός στην εικόνα του Αγίου Σπυρίδωνος και ήμουν αφοσιωμένη και την κοιτούσα. Της είχαν ένα στεφάνι γύρω-γύρω στην εικόνα. Εκεί που είναι σήμερα η γεωγραφία της Παναγίας. Εκεί ήταν η εικόνα, τόσο μεγάλη και τόσο βαριά, αναφέρει. Άρχισε ο Παπαβαγγέλης ο Μπάκος στην ωραία πύλη για πρώτη χρονιά να λέει το ευχέλιο των Χριστουγέννων. Χριστός γεννάται σήμερον. Όπως κοιτούσα την εικόνα, τι να δω. Η εικόνα ολόκληρη και το στεφάνι μαζί έφυγε από τη θέση της και πήγε μέχρι πάνω στο θόλο βορεινά. Εγώ έμεινα ξερή. Μετά από αυτό, κάνει ένα κρότο τρομερό και πήγε και στερέωσε στη θέση της. Τρέξαν ο κόσμος απ' έξω να δουν τι συνέβη. Η εκκλησία έπεσε. Σταματάει ο Παπαβαγγέλης, μισή ώρα το Ευαγγέλιο. Είχαν και μανουάλι εμπρός στην εικόνα. Τι μετάνοιες, τι κεριά ο κόσμος, και η εικόνα είχε στερεώσει στη θέση της, περιγράφει η γυναίκα που ήταν αυτόπτης μάρτυρας. Την άλλη μέρα ήρθε διαταγή μέσα από τη Μητρόπολη να μην πούμε πουθενά τίποτα. Εγώ πήγα πρωί-πρωί στην εκκλησία και την είχαν κατεβάσει στην εικόνα και είπανε πως έφταιγε το καρφί. Ο Θεός να με συγχωρέσει την αμαρτωλή, που αξιώθηκα και είδα τέτοιο θαύμα, αλλά η πίστη μου είναι μεγάλη και από τότε πιστεύω ακράδαντα. Το έλεγα του Πάτερ Σίλα, μήπως δεν κάνει εγώ η αμαρτωλή να λέω τέτοιο θαύμα, γιατί πρέπει να είμαστε ταπεινοί. Και μου λέει: να το λες, Μαρία μου, εις δόξαν Χριστού. Σας επιβεβαιώνω λοιπόν, δια όλα τα νεωτέρα που έγραψα, ως αυτόπτης μάρτης, καταλήγει στην επιστολή της. Ο Άγιος Σπυρίδωνος Θαυματουργός, αναφερόμενος και απλά ως Άγιος Σπυρίδωνας, είναι Άγιος της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ήταν επίσκοπος της Κομοπόλεως Τρεμηθούντος. Αποτελεί προστάτης Άγιος των Τζαγκάριδων και υποδηματοποιών. Γεννήθηκε περί το 270 στην Κύπρο. Στα νεατικά του χρόνια ζούσε ως απλός αλλά ενάρετος βοσκός. Παντρεύτηκε και μετά τη χειρία του ασπάστηκε το μοναχικό βίο. Μελέτησε πολύ, απόκτησε μεγάλη σοφία και χάρη στις θρησκευτικές του αρετές έγινε επίσκοπος της Τριμηθούντας και υπήρξε πολέμης του αριανισμού. Έλαβε μέρος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο της Νίκαιας το 325 και πέθανε το 348. Η μνήμη του γιορτάζεται στις 12 Δεκεμβρίου στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ο ναός, ο οποίος στεγάζει σήμερα το σκήνωμα του Αγίου, κτίστηκε στα 1589. Το ψηλό και πριγωτό καμπαναριό, ως συμπλήρωμα του ναού, κτίστηκε το 1620. Το σημερινό τέμπλο του ναού, κατασκευασμένο από μάρμαρο της Πάρου, κατασκευάστηκε το 1864 και είναι έργο του αυστριακού αρχιτέκτονα Μάουερς. Η ουρανία είναι ζωγραφισμένη από τον κερκυραίο ζωγράφο Νικόλαο Σπιώτη το 1852, ενώ οι εικόνες του τέμπλου είναι φτιαγμένες από τον επίσης κερκυραίο ζωγράφο Σπύρο Προσαλένδη. Η Λάρνακα φιλοτεχνήθηκε στη Βιέννη το 1867. Είναι από σκληρό ξύλο με εξωτερική ασημένια επένδυση. Βρίσκεται τοποθετημένη μέσα στην κρύπτη, η οποία δημιουργήθηκε ειδικά για να δεχτεί το λείψανο του Αγίου Σπυρίδωνα, το οποίο επισκέπτονται χιλιάδες ξένοι και ντόπιοι επισκέπτες. Είναι ένα από τα 3 άφθορα λείψανα στο Ιόνιο, του Αγίου Σπυρίδωνα, του Αγίου Γεράσιμου και του Αγίου Διονυσίου. Στην Κέρκυρα το σκήνωμα του Αγίου Σπυρίδωνος λιτανεύεται 4 φορές το χρόνο. Την Κυριακή των Βάιων για την απαλλαγή του νησιού από επιδημία πανόλης το 1629. Το Μεγάλο Σάββατο, γιατί το έτος 1533 το νησί επλήγει από μεγάλη καταστροφή της οδειάς των σιδηρών. Την 11η Αυγούστου για τη διάσωση του νησιού από σφοδρή επιδρομή των Τούρκων το 1716 και την πρώτη Κυριακή του μηνός Νοεμβρίου για δεύτερη επιδημία πανόλης το 1673. Στην Κύπρο υπάρχουν επίσης πολλοί ναοί αφιερωμένοι στον Άγιο Σπυρίδωνα, ο οποίος τιμάται ιδιαίτερα καθώς κατάγεται από αυτήν. Απολυτίκιο του Αγίου. Τη συνόδου της πρώτης ανεδείχθης υπέρμαχος και θαυματουργός Θεοφόρης Σπυρίδων πατέρ ημών, διονεκράσει εν τάφο προσφωνής, και όφινες χρυσούν μετέβαλες, και εν το μέλπιν τας Αγίας σου ευχάς, αγγέλους, έσχεση λειτουργούντας ιερότατε. Δόξα το σε δοξάσαντι Χριστό, δόξα το σε στεφανώσαντι, δόξα το ενεργούντι δια σου πάσιν η άματα.